καλώς ήρθες στο κέντρο μας. Σήμερα για σένα έχουμε ένα πακέτο ευεξίας, χαλάρωσης και ομορφιάς. Το πακέτο συμπεριλαμβάνει ένα καθαρισμό προσώπου, ένα χαλαρωτικό μασάζ και στο τέλος προσφέρουμε ένα απλό καθημερινό μακιγιάζ. Θα ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσω πρώτα με ένα καθαρισμό προσώπου, ώστε να φύγουν όλοι οι ρήποι του δέρματος, όλο το μακιγιάζ που μπορεί να υπάρχει. Ξεκινάω με την περιοχή η οποία έχει το περισσότερο μακιγιάζ, η οποία είναι τα μάτια. Κλείσε τα μάτια, σε παρακαλώ. Ξανά. Ωραία. Κάνω κινήσεις από πάνω ως κάτω. Πάνω, κάτω. Πάνω, κάτω. Πάνω, κάτω. Πάνω, κάτω. Ωραία. Τώρα η δεύτερη περιοχή του προσώπου που έχει το περισσότερο μακιγιάζ είναι τα χείλια. Απαλές κινήσεις. Ωραία. Τώρα το δέρμα χρειάζεται ένα γαλάκτωμα για να καθαριστεί. Κυκλικές κινήσεις ώστε να μην απορροφηθεί το γαλάκτωμα. Κυκλικές και γρήγορες κινήσεις. Λίγο ακόμα. Μέτωπο. Κυκλικές γρήγορες κινήσεις. Καθαρίσω λίγο τα χέρια μου και στη συνέχεια θα καθαρίσουμε και το πρόσωπό σου με βαμβάκι.
Και έτσι φεύγει όλο το μακιγιάζ, φεύγουν όλοι οι ρήποι. Και αισθάνεσαι μία φρεσκάδα. Αυτό πρέπει κανονικά να γίνεται κάθε πρωί και κάθε βράδυ. Αλλά επειδή ξέρω ότι η καθημερινότητα είναι αρκετά busy, θα έλεγα έστω κάθε βράδυ σίγουρα να γίνεται ένας κανονικός καθαρισμός προσώπου. Ωραία. Συνεχίζουμε με μια τονωτική λοσιόν. Η λοσιόν θα απομακρύνει όλα τα υπολείμματα μακιγιάζ και ρήπων του προσώπου, θα ανυδατώσει και θα εξισορροπήσει το pH του δέρματος. Το σημαντικό είναι η τονωτική λοσιόν να μην πλησιάζει την περιοχή των ματιών. Γύρω-γύρω λίγο ακόμα. Τονωτική λοσιόν πρέπει να την βάζουμε ταμποναριστά. Ωραία. Τέλος, το πιο σημαντικό κομμάτι είναι η ενυδάτωση. Ξεκινάμε με την ενυδάτωση των ματιών με μια πλούσια κρέμα ματιών. Κλείς τα μάτια σου, σε παρακαλώ. Πολύ απαλά. Γύρω-γύρω από τα μάτια. Okay. Ταμποναριστά. Ωραία. Και τελειώνουμε με την κρέμα προσώπου, την ενυδατική κρέμα. Το σημαντικό επίσης είναι να βάζουμε λίγο και στο λαιμό, γιατί εκεί εμφανίζονται τα πρώτα σημάδια γύρανσης. Λίγο στο λαιμό. Πώς νιώθεις? Φρέσκια. Καθαρή. Όσο αφήνουμε την ενυδατική κρέμα να απορροφηθεί από το δέρμα,
προσφέρουμε ένα χαλαρωτικό μασάζ στο κεφάλι. Μπορείς, αν θέλεις, να κλείσεις τα μάτια σου και να το απολαύσεις καλύτερα. Πώς ήταν η μέρα σου? Ψώνια? Δυστυχώς η καιρή είναι δύσκολη και να θέλεις να προσφέρεις κάτι στον άνθρωπο που αγαπάς, κάποιες φορές δεν το επιτρέπουν οι συνθήκες. Οι καλές εποχές πέρασαν. Η αυθονία τελείωσε και τώρα πρέπει να μάθουμε να ζούμε με τα λίγα. Το πιο σημαντικό όμως είναι να είσαι με τους ανθρώπους που αγαπάς. Ακόμα κι αν δεν υπάρχει αυθονία στο τραπέζι ή δεν υπάρχουν πολλά δώρα, πολλές συνθήκες, δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Όπως είπα και πριν, το σημαντικό είναι να είσαι με ανθρώπους που αγαπάς και να έχεις υγεία και όλα τα άλλα θα έρθουν. Όλα τα άλλα είναι ασήμαντα, γιατί η πραγματική ευτυχία είναι οι άνθρωποι που αγαπάς, είναι οι στιγμές. Και πάνω το κεφάλι. Παντού είναι δύσκολα. Είτε μεταναστεύσεις, είτε μείνεις στην Ελλάδα, έχει τα καλά και τα κακά της. Εγώ που μετανάστευσα, ναι μεν είμαι ανεξάρτητη, έχω δουλειά, αλλά μου λείπουν οι φίλοι μου, μου λείπουν οι παρέες, μου λείπει ο καθημερινός καφές. Αυτή η άνετη, χαλαρή ζωή που είχα, εδώ είναι πιο busy. Έχεις περισσότερες ευθύνες, κοιμάσαι, ξυπνάς για να πας στη δουλειά. Δεν υπάρχει η διασκέδαση που υπάρχει στην Ελλάδα. Αλλά υπάρχουν καλά εδώ επίσης. Στην Ελλάδα υπάρχει αυτή η χαλαρή ζωή, το δεν πειράζει, η ζωή είναι, έχουμε μόνο μία ζωή, ας την απολαύσουμε. Αλλά δεν υπάρχουν δουλειές, δεν υπάρχει μέλλον σίγουρο.
ξέρω ότι σε ένα σπα όπως το δικό μας δεν θες να μιλάς για τέτοια θέματα, αλλά έτσι είναι η ζωή. Αυτό είναι το θέμα των τελευταίων χρόνων, οπότε αυτό πάντα έρχεται σαν θέμα συζήτησης. Η κρέμα απορροφήθηκε τελείως. Τώρα θέλω να σου χτενίσω τα μαλλιά, γιατί δεν είναι τέλεια αυτή τη στιγμή. Επέτρεψέ μου να τα κάνω τέλεια. Αφού είναι πρωί ακόμα, θέλουμε όταν φύγεις από το κέντρο ομορφιάς μας να είσαι καθαρή, φρέσκια, αλλά και να είσαι και κομψή. Ωραία. Έτοιμη. Τώρα ας προχωρήσουμε με το μακιγιάζ. Για σένα σήμερα σκέφτομαι ένα απαλό, κλασικό και διαχρονικό look. Μαύρο eyeliner σε σχήμα σαν το δικό μου, ένα γατήσιο μάτι και απαλά κόκκινα χείλια. Θα σου άρεσε κάτι τέτοιο? Αφού έχουμε ενυδατώσει το δέρμα σου από πριν, μπορούμε να συνεχίσουμε με τη βάση του μακιγιάζ που είναι το make-up. Έχω καθαρίσει τα χέρια μου, τα έχω πλένει. Γι' αυτό επέτρεψέ μου να χρησιμοποιήσω τα δάχτυλά μου. Μέτωπο. Πηγούνι. Μάγουλα. Δεν χρειάζεσαι πάρα πολύ. Το δέρμα σου είναι αρκετά καθαρό. Και επίσης είναι μέρα ακόμα, δεν θέλεις να φαίνεσαι ότι είσαι αρκετά μακιγιαρισμένη, πολύ βαριά δηλαδή. Θα το αφήσω να απορροφηθεί από το δέρμα, να έρθει να κάτσει και όσο περιμένω να προχωρήσω στο concealer. Το concealer είναι το πιο θαυματουργό κομμάτι ενός μακιγιάζ. Κρύβει τους μαύρους κύκλους, τα ξενύχτια, κάποια σημάδια, σπυράκια, μαύρα στίγματα. Είναι από τα αγαπημένα των γυναικών. Κάτω από τα μάτια. Κλείσε λίγο τα μάτια σου. Το
απόχρωση αυτή είναι ακριβώς στο δέρμα σου και ταιριάζει με το χρώμα του λαιμού σου. Ωραία. Θα συνεχίσουμε με τα φρύδια, το οποίο είναι το αγαπημένο μου κομμάτι ενός μακιγιάζ. Θα χρησιμοποιήσω μία ελαφριά γκρι σκιά, γκρι με λίγες αποχρώσεις καφέ. Κάνει τη μεγαλύτερη διαφορά όταν συμπληρώνεις τα φρύδια σου, συμπληρώνεις τα κενά. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε με το ρούζ. Επειδή είσαι νέο, προτείνω απαλά χρώματα και επειδή είναι κιόλας μέρα ακόμα, δεν θέλεις να βάλεις σκούρα δέρματα τα οποία θα σε κάνουν να φαίνεσαι πιο μεγάλη. Το χρώμα που έχω σήμερα για σένα είναι αυτό το απαλό ροζ με λίγα χρυσά σημεία. Και βάζουμε πάντα λίγο, όχι πάρα πολύ. Και γλυκές κινήσεις, ελαφριές, ανάλαφρες. Πολύ ωραία. Ας προχωρήσουμε με τα μάτια. Για τα μάτια προτείνω μια πολύ απαλή σκιά με αποχρώσεις του μπέζ. Συγκεκριμένα σκεφτόμουν αυτήν εδώ. Κλείς τα μάτια σου. Ευχαριστώ. Επειδή θα κάνουμε κόκκινα χείλια και επειδή το eyeliner μας θα είναι αρκετά έντονο, δεν θέλουμε και η σκιά μας να είναι έντονη. Πολύ ωραία. Λίγο και καλό. Και στη συνέχεια θα προχωρήσουμε στο πιο δύσκολο σημείο ενός μακιγιάζ που είναι το eyeliner. Κλείς τα μάτια σου. Θα προσπαθήσω να είμαι όσο πιο σταθερή και οπαλή γίνεται. Είναι δύσκολο κάποιες φορές να βάλεις eyeliner, πόσο μάλλον σε άλλους. Και το άλλο μάτι. Συγγνώμη που έρχομαι τόσο κοντά σου. Το eyeliner απαιτεί αρκετή πρακτική και σταθερό χέρι. Θα το αφήσω να στεγνώσει και θα προχωρήσω στα χείλια. Θα
αρχίσω με ένα μολύβι χιλιών σε κόκκινη απόχρωση. Όπως βάζουμε eyeliner στα μάτια, έτσι και τα χείλια θέλουν κάτι ώστε να διαγράφονται καλύτερα. Το κραγιόν που έχω σήμερα για σένα είναι ένα πλούσιο κόκκινο. Το ονομάζω αριστοκρατικό κόκκινο. Έχει μπλε απόχρωση, οπότε κάνει τα δόντια σου να φαίνονται άσπρα. Αποφεύγεις τα κόκκινα κραγιόν που έχουν πορτοκαλί απόχρωση, γιατί κάνουν τα δόντια να φαίνονται κίτρινα. Τα παναριστά απλά. Πολύ ωραία. Εδώ το eyeliner στέγνωσε. Οκ. Θα χρησιμοποιήσω το ψελίδι για τις βλεφαρίδες. Κλείς τα μάτια. 1, 2, 3, 4, 5. Το άλλο μάτι. 1, 2, 3, 4, 5. Έχει μεγάλη διαφορά. Και θα τελειώσω με τη μάσκαρα, το οποίο είναι το αγαπημένο κομμάτι της πλειοψηφίας των γυναικών. Μαύρη μάσκαρα κάνει το βλέμμα μας να φαίνεται πιο έντονο. Μας κάνει να φαινόμαστε πιο ξύπνιες. Τελειώσαμε. Για να σε δω. Πολύ ωραία. Τα μαλλιά σου είναι ωραία. Το μακιγιάζ σου είναι πολύ ωραίο. Είσαι έτοιμη. Εύχομαι να έχεις μια ωραία μέρα. Να έχεις καλή δουλειά. Και τα λέμε ξανά.